Σε υμνούμε, Κύριε Ιησού Χριστέ, είπαμε για το Ευαγγέλιο που ακούσαμε. Θα πρέπει να είναι αλήθεια αυτό. Να τον υμνούμε με ειλικρίνεια. Γιατί άραγε τον υμνούμε? Γιατί θαυμάζουμε αυτό που μας είπε? Πρέπει πρώτα να το καταλάβουμε. Αλλιώς δεν μπορούμε να τον υμνήσουμε με ειλικρίνεια. Εμείς συγκεντρωθήκαμε εδώ για ένα και μόνο λόγο. Για να τιμήσουμε τον Άγιο Γεώργιο. Ίσως και για να τον παρακαλέσουμε για κάποια πράγματα. Και το ένα σωστό και το άλλο. Η Εκκλησία και τα δύο μας τα προτείνει. Και να τιμούμε τους Αγίους, ιδιαίτερα τους μάρτυρες, και να τους επικαλούμαστε. Όμως οι μάρτυρες, όπως και ο Άγιος Γεώργιος, έκαναν αυτό που είδαν από τον Χριστό. Ο Ιησούς έμεινε πιστός και αφοσιωμένος στον Πατέρα του, ακόμα και αν αυτό του κόστιζε πόνο, εξευτελισμό και θάνατο. Το ίδιο έκαναν και οι μάρτυρες. Έμειναν πιστοί στον Ιησού Χριστό, στον οποίο όλοι εμείς λέμε ότι πιστεύουμε, παρόλο που αυτό του κόστισε όχι την απώλεια της δουλειάς του, που γιατί ήταν στρατιωτικός, αλλά το θάνατο. Το ερώτημα είναι πώς μπορούμε εμείς να τιμούμε με ειλικρίνεια τους Αγίους και τους μάρτυρες, δηλαδή να είμαστε αφοσιωμένοι στο Χριστό και να μιμούμαστε τους Αγίους όπως εκείνοι μιμούνται τον Ιησού Χριστό. Πράγμα πάρα πολύ δύσκολο για όλους εμάς που είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Δύσκολο όμως δεν σημαίνει ακατόρθωτο, γιατί πώς μπόρεσε ο Άγιος Γεώργιος? Πώς μπόρεσε η Αγία Αγνή και η Αγία Εκατερίνη που ήταν μικρά κοριτσάκια? Γιατί εμείς να μην μπορούμε? Αλλά πώς να το μπορέσουμε? Εδώ είναι το πρόβλημα. Δεν είναι ακατόρθωτο, αλλά είναι δύσκολο. Για να γίνει χρειάζονται προϋποθέσεις. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης μας λέει ότι μετά από κάποια θαύματα που έκανε ο Ιησούς Χριστός και τη διδασκαλία που έκανε, πολλοί πίστεψαν σε Αυτόν. Αλλά σχολιάζει, ο Ιησούς όμως δεν τους εμπιστευόταν. Γιατί ο Ιησούς ξέρει τι κρύβεται μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Το ερώτημα είναι, εμένα ο Χριστός που λέω ότι είμαι ιερέας και πιστεύω, με εμπιστεύεται? Εσάς που είστε χριστιανοί και λέτε ότι πιστεύετε σε Εκείνον, σας εμπιστεύετε? Εκείνος ξέρει τι είναι στην καρδιά μας. Πρέπει και εμείς να κοιτάξουμε τι είναι στην καρδιά μας και πώς μπορούμε αυτό που μιμήθηκαν οι Άγιοι από τον Χριστό να το μιμηθούμε και εμείς. Ακούσαμε στο Ευαγγέλιο ότι έκαναν μία παρατήρηση στον Ιησού Χριστό. Ενώ είναι διδάσκαλος, παραμελεί κάποιο σοβαρό καθήκον του. Αφήνει τους μαθητές του να παραμελούν κάποια που θεωρούν καθήκοντα ενός πιστού Ιουδαίου. Δεν τους βλέπουν να προσεύχονται τις ώρες που οι μαθητές των Φαρισαίων και του Ιωάννη προσεύχονται. Δεν τους βλέπουν να νηστεύουν την ώρα που οι μαθητές του Ιωάννη και των Φαρισαίων νηστεύουν, αλλά τρώνε και πίνουν. Τι πράγματα είναι αυτά? Τι διδάσκαλος είσαι? Ο Ιησούς τι απαντάει? Δεν λέει έχετε δίκιο, έκανα λάθος, θα το διορθώσω. Αλλά τους απαντάει λέγοντας μία παραβολή για να τους πει πολύ σωστά κάνω ό,τι κάνω. Τι κάνει ο Ιησούς? Και επομένως τι πρέπει να λάβουμε υπόψη μας εμείς που λέμε ότι πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό? Ο Ιησούς χρησιμοποιεί ένα παράδειγμα της καθημερινής τους ζωής που σήμερα δεν το έχουμε πια, αλλά εμείς πιο μεγάλοι το έχουμε ζήσει.
όταν ένας θέλει να μεταφέρει κρασί, λέει ο Ιησούς Χριστός, το βάζει μέσα σε ασκούς. Δεν κουβαλάει όλο το βαρέλι, είναι ασήκωτο. Με τους ασκούς μπορεί να το μεταφέρει. Η ασκή είναι εκείνα τα δέρματα ζώων, όπως είναι οι ζαμπούνες, που τα γέμιζαν με το κρασί. Όμως κανένας, λέει ο Ιησούς Χριστός, δεν είναι τόσο ανόητος ώστε να βάλει το φετινό κρασί σε ένα ασκό που φτιάχτηκε πριν από 3 χρόνια. Γιατί ο ασκός πια έχει ψηθεί. Το φετινό κρασί όμως ακόμα ζυμώνεται, βράζει. Η πίεση θα σκάσει το ασκί και το κρασί θα χυθεί και ο ασκός θα πάει χαμένος. Το καινούριο κρασί μπαίνει σε καινούριους ασκούς. Ποιο είναι το καινούριο κρασί και ποιοι είναι οι καινούργιοι ασκοί? Και ποιος είναι αυτός που πρέπει να βάλει το καινούριο κρασί σε καινούριους ασκούς? Το καινούριο κρασί είναι η διδασκαλία του Χριστού, στην οποία εμείς λέμε ότι πιστεύουμε. Και οι καινούργιοι ασκοί, καταρχήν οι παλαιοί ασκοί είναι εκείνοι οι άνθρωποι που μόλις αρχίζουν να πιστεύουν στον Χριστό. Έχουν μία θρησκευτικότητα. Οι μαθητές του Ιησού Χριστού, οι Απόστολοι και οι υπόλοιποι, είχαν τη θρησκευτικότητά τους. Πίστευαν στο Θεό. Βεβαίως και πίστευαν. Γι' αυτό ακολούθησαν τον Ιησού Χριστό. Γιατί είπαν βρήκαμε το σωτήρα. Ακριβώς επειδή πίστευαν. Αλλά ο Ιησούς Χριστός λέει αυτό εμένα δεν αρκεί. Είσαστε παλαιοί ασκοί. Πρέπει να σας κάνω καινούριους. Γιατί διαφορετικά τη διδασκαλία που έχουμε να σας φέρω δεν θα την αντέξετε. Και εσείς θα καταστραφείτε, θα σκανδαλιστείτε με αυτά που σας λέω, αλλά και η διδασκαλία μου θα πάει χαμένη. Το ίδιο μας λέει ο Ιησούς Χριστός και εμάς. Δεν αρκεί που είσαστε αθρησκευόμενοι άνθρωποι, δεν αρκεί που λέτε πιστεύω και βαφτιστήκατε. Πρέπει να σας κάνω, να μου επιτρέψετε να σας κάνω καινούριους ασκούς, να σας αλλάξω. Με τι τρόπο ο Ιησούς αλλάζει τους μαθητές του? Με τι τρόπο ο Ιησούς θέλει να αλλάξει εμάς? Διαφορετικά δεν είναι ικανοποιημένος από την πίστη μας. Τι έκανε ο Ιησούς? Δεν τους έλεγε στους μαθητές του κοιτάξτε τώρα είναι η ώρα τάδε πρέπει να πούμε προσευχή, τώρα είναι η μέρα τάδε πρέπει να κάνουμε νηστεία. Αλλά άλλα πράγματα ενδιέφεραν τον Ιησού Χριστό. Κάθε τόσο τους συγκέντρωνε και τους δίδασκε και τους δίδασκε και τους δίδασκε, τους μιλούσε, τους εξηγούσε ποια είναι η νέα του διδασκαλία, για να αλλάξουν νοοτροπία. Γιατί δεν του άρεσε του Ιησού Χριστού η θρησκευτική νοοτροπία που είχαν οι μαθητές του. Για να τους κάνει καινούριους ασκούς. Ο Ιησούς είναι ικανοποιημένος από μας που λέμε ότι πιστεύουμε σε Εκείνον? Δεν είμαι εγώ που θα πω με εκείνον είναι ικανοποιημένος, με τον άλλον δεν είναι. Όμως ο Ιησούς μας έδωσε το κριτήριο. Το κριτήριο για να μπορέσω εγώ, για να μπορέσετε εσείς να γίνομαι καινούργιοι ασκοί και να δεχτούμε τη διδασκαλία του χωρίς να του την αλλάξουμε, το κριτήριο είναι να του επιτρέπουμε να μας διδάσκει. Δηλαδή να ακούμε το λόγο του. Επομένως ένας χριστιανός, μια χριστιανή που έχει εβδομάδες, μήνες, χρόνια να ακούει το Λόγο του Θεού, που δεν ακούει το Λόγο του Θεού τακτικά, δεν επιτρέπει στον Ιησού Χριστό να τον καλλιεργήσει, να τον αλλάξει από παλαιό ασκή να τον κάνει καινούριο ασκή. Αυτό θέλει ο Ιησούς Χριστός να μας κάνει. Διαφορετικά, έτσι αδύναμοι που είμαστε κι εγώ κι εσείς, το πολύ να ψέλνουμε στους Αγίους και στο Χριστό και να του λέμε σήμερα ο επιτάφιος και αύριο ο Χριστός Ανέστη. Το πολύ να του τα λέμε. Αλλά να τον ακολουθήσουμε δεν θα μπορέσουμε. Μόλις κάποιος μας πει κοίταξε ή απαρνιέσαι τον Χριστό ή χάνεις τη ζωή σου. Ή θα το σκάσουμε από τη Σύρο για να σώσουμε τη ζωή μας ή θα τον προδώσουμε.
Για να μπορέσουμε να είμαστε πιστοί και αφοσιωμένοι σε Εκείνον, πρέπει να Του επιτρέπουμε να μας καλλιεργεί. Επομένως πρέπει να ακούμε το Λόγο Του. Δεν γίνεται διαφορετικά, διότι θέλει να μας κάνει νέους ασκούς για να μπορέσουμε να δεχθούμε τη νέα Του διδασκαλία χωρίς να Του τη διαστρεβλώνουμε, χωρίς να λέμε αυτό θα το τηρώ αλλά το άλλο δεν μπορώ, το πετάω.